Θέλω να σου βάλω τώρα δύσκολα. Δύσκολα. Εντάξει. Υπάρχουν ψυχολόγοι. Ναι. Πάρα πολλοί. Εντάξει. Μέχρι κάποιος να φτάσει στην πόρτα του ψυχολόγου και να τη χτυπήσει, γιατί μπορεί να φτάνει απ' έξω, ξέρεις. Να μην τη χτυπάει. Είναι δύσκολο. Δηλαδή, είναι δύσκολο να οδηγηθεί εκεί. Να αποδεχθεί καταρχάς ότι έχει ανάγκη τον ψυχολόγο και να πάει. Αυτό που λέγαμε και πριν. Ότι Μπράβο. είναι δύσκολο να αποδέχεις ότι έχεις ένα πρόβλημα. Έτσι. Ούτε θα το πει στη φίλη σου, ούτε θα το πω στο φίλο μου και ούτε πολύ πιθανόν να πάω, γιατί από τη στιγμή που εγώ δεν νιώθω καλά να πάω, είναι αυτά που συμβαίνουν τέλος πάντων. Γιατί λοιπόν να σκεφτώ και τη μουσικοθεραπεία, ή γιατί λοιπόν να σκεφτώ μόνο και μόνο τη μουσικοθεραπεία? Να πω, δεν θέλω να πάω σε ψυχολόγο, θέλω να πάω να κάνω μουσικοθεραπεία. Το δύσκολο ακόμα στην Κύπρο είναι κάποιος να γνωρίζει ότι υπάρχει μουσικοθεραπεία. Γι' αυτό σε καλέσαμε για να γνωρίσουμε. Αυτό είναι το δύσκολο, ότι ο κόσμος δεν γνωρίζει. Και η ενημέρωση είναι ένα μεγάλο μέρος των μουσικοθεραπευτών αυτή τη στιγμή στην Κύπρο. Μέσω σεμιναρίων, ομιλίες. Υπάρχουν αρκετοί, απορία, γιατί εγώ εσένα ξέρω. Τώρα σε γνωρίζαμε. Αυτή τη στιγμή φτάσαμε τα 22 άτομα. 22 άτομα, ναι. Και φτιάξαμε το σύνδεσμο μουσικοθεραπείας. Το Δεκέμβριο έγινε η πρώτη ιδρυτική συνέλευση. Καθορίσαμε τα μέλη, βγήκε ο πρόεδρος με ψηφοφορία, κάνουμε το έμβλημα. Υπάρχουμε στη Βουλή πλέον, γνωρίζουν για μας. Άρα, σημαντικές κινήσεις. Ναι, υπάρχουν Μπράβο. αρκετά βήματα πλέον σαν μουσικοθεραπευτές, γιατί θέλουμε να βοηθήσουμε τον κόσμο αλλά και να τον προστατεύσουμε. Γιατί πρόσφατα έγιναν διάφορα με άλλους θεραπευτικούς κλάδους, όπου άτομα που δεν ήταν σπουδασμένα κάναν διάφορων ειδών θεραπείες. Αυτό συμβαίνει δυστυχώς. Και τώρα προσπαθούμε να προστατεύσουμε τον κόσμο με το να ιδρύσουμε έναν καταστατικό, να μπούμε όλοι οι μουσικοθεραπευτές κάτω από μια αναγκάλη, ούτως ώστε να μπορεί ο κόσμος όταν θέλει να απευθυνθεί να μπορεί να μάθει στα σίγουρα αν το άτομο το οποίο θα απευθυνθεί είναι κάποιος εγκεκριμένος μουσικοθεραπευτής. Κάτι που υπάρχει στο εξωτερικό. Κάνουν τις απαραίτητες σπουδές. Δηλαδή, θέλω να πεις, συγγνώμη, Ναι. έχει άτομα τα οποία βαφτίζονταν από μόνοι τους μουσικοθεραπευτές και... Δεν γνωρίζω για μουσικοθεραπευτές, αλλά άλλους γνωρίζω κλάδους. σε άλλους κλάδους. Άρα αυτό προσπαθούμε να το αποφύγουμε στο δικό μας κλάδο. Η μουσικοθεραπεία έχει να κάνει με κρουστά. Με αρκετά κούστα. Μπορούμε να δούμε πάλι και τις φωτογραφίες, παρακαλώ. Γίνεται διάγνωση. Ναι. Δηλαδή, έρχεται ένα παιδάκι στο χώρο, όπως βλέπουμε εδώ τώρα, που οπωσδήποτε δεν μπορεί να σου μιλήσει, δεν μπορεί να σου πει πώς νιώθει. Εσύ, αν το δεις μέσα σε εκείνον τον χώρο, σε αυτόν εδώ που βλέπουμε τώρα, θα καταλάβεις τι τον απασχολεί. Ως επιτοπλίστων πριν έρθουν για μουσικοθεραπεία ή αν έρθουν χωρίς κάποια διάγνωση, θα στείλουμε για διάγνωση. Δηλαδή, δεν θα γίνει ιατρική διάγνωση στο χώρο της μουσικοθεραπείας. Θα κάνω και εγώ βέβαια τη δική μου αξιολόγηση. Α, μπράβο. Που πάντα όταν ξεκινάμε οι πρώτες συνεδρίες είναι για αξιολόγηση. Άρα θα δω κατά πόσον αυτά που μου λένε, δηλαδή πολλές φορές θα έρθει κάποιος και θα μου πει δεν εξωτερικεύει τα συναισθήματα του, ενώ εγώ στο δικό μου χώρο βλέπω ότι εξωτερικεύει τα συναισθήματα του. Άρα έρχομαι να ενημερώσω εγώ πίσω ότι εγώ βλέπω κάτι διαφορετικό σε αυτό που μου λέτε. Και γι' αυτό είναι ένας... Και σε τι συμπέρασμα θα μας οδηγεί αυτό? Δηλαδή, όταν έχουμε ένα παιδάκι το οποίο το βλέπουμε ότι είναι πολύ κλειστό, όπως λες και εσύ, δεν ανοίγεται, δεν εξωτερικεύει αυτό που σκέφτεται, που. Ναι. Όταν εσύ δεις ότι αυτό το παιδάκι τελικά είναι πολύ κοινωνικό, ανοιχτό μαζί σου κτλ. Άρα, σε τι συμπέρασμα βγαίνεις? Ξεκινάμε ότι σιγά κάνουν κάποια λάθη οι γονείς, ας πούμε. Δεν πάμε ποτέ σε φταίχτη. Δεν θα πάμε σε ένα φταίχτη και να πούμε εσύ κάνεις λάθος. Θα προσπαθήσουμε να βοηθήσουμε, να δούμε, δηλαδή μπορεί να χρειαστεί να έρθει και ένας γονιός στη θεραπεία. Μάλιστα. Αν δούμε ότι υπάρχει πρόβλημα στην οικογένεια, θα κάνουμε μια θεραπεία με το άτομο και το γονιό ή με την οικογένεια. Άρα να δούμε εκεί αν όντως υπάρχει πρόβλημα στην οικογένεια και πώς μπορούμε να βοηθήσουμε με τη δημιουργία της μουσικής στην οικογένεια. Αφήνεις τα παιδιά ελεύθερα ή οποιονδήποτε έρχεται σε σένα για θεραπεία, το να τους αφήνεις ελεύθερους να επιλέξουν μόνοι τους όργανα, θα παρατηρήσεις, δηλαδή η αξιολόγηση πώς γίνεται, θα Είναι παρατηρήσεις ελεύθεροι να δημιουργήσουν τη δική τους μουσική ταυτότητα. Α, ωραία. Εκεί θα δείξουν αυτό που νιώθω. Όταν δημιουργήσουν τη δική τους μουσική ταυτότητα, τη δική τους μουσική γλώσσα και μέσα από αυτήν θα αναγνωρίσω σιγά σιγά τι μου δίνουν. Εσένα σε ενδιαφέρουν και οι μουσικές προτιμήσεις, μιας και μουσικοθεραπευτής, του καθενός?
Δηλαδή θα το ρωτήσεις τι μουσική σ' αρέσει, σε έναν ενήλικα. Άρα θα μπορείς να βγάλεις ένα συμπέρασμα για το Πάντα εκεί. θα ρωτήσω, αλλά δεν θα βγάλω τόσο συμπέρασμα από αυτό. Άρα δεν έχει Από τι σημασία και η μουσική που εκφράζει. επιλέγουμε. Από τι εκφράζει και δηλαδή δεν θα ζητήσω. Σπάνια θα ζητήσω κάποιον να μου φέρει μουσική αναλόγως στο στόχο. Δηλαδή πάλι αναλόγως σε τι πρόβλημα δουλεύω και ποιοι είναι οι στόχοι μου. Όσο επιτοπλίστων γίνεται δημιουργία εκεί όμως. Να σε ρωτήσω κάτι όμως τώρα, είναι αυτό σημαντικό που να σου πω. Δηλαδή, βλέπεις κάποιους ανθρώπους που ακούνε τώρα την πιο μονότονη, την πιο καταθλιπτική μουσική που υπάρχει. Και τους βλέπεις να δημιουργούν, να κάνουν, να ράνουν. Συνήθως το έχουν αυτό κάτι σχεδιαστές, Ναι, κάτι καλλιτέχνες. Ναι. Πάντως, Αυτό έχεις, δηλαδή, δεν ξέρω. Είναι η μουσική προτίμηση του καθενού. Είναι απλά και θέμα προτίμησης ή Εγώ έχει να κάνει μπορεί να επαφή ακούω- με την ψυχή μουσική. Εγώ μπορεί να ακούω ελληνική ελαφριά ροκ μουσική και να νιώθω χαρά. Ναι. Εσύ μπορεί να ακούσει αυτή τη μουσική και να νιώθεις κατάθλιψη. Μπορεί κάποιο να ακούει metal μουσική και να ενθουσιάζεται, εσύ να ακούς και να τραβάς τα μαγιά σου. Πάντως, συγγνώμη σε διακόπτω, στο εξωτερικό έχει γίνει μια έρευνα που είχαν συνδέσει τα υψηλά ποσοστά αυτοκτονίας με συγκεκριμένο είδος μουσικής. Είναι λίγο, εγώ πιστεύω, προσωπικά Εγώ πιστεύω είναι νομίζω ότι ακουμπάει το δύσκολο. εσωτερικό σου μουσική. Δηλαδή, ειδικά εσύ που είσαι μουσικοθεραπευτής, αυτό πρέπει να το πεις. Ακουμπάει το Ακουμπάει εσωτερικό, τον βεβαίως. εσωτερικό. Ναι. Και εδώ έρχομαστε να βοηθήσουμε ότι η μουσική έχει τη δυνατότητα να ακουμπήσει τον εσωτερικό κόσμο. Άρα με τη μουσική εξωτερικεύουμε αυτό που νιώθουμε. Ναι. Άρα εκεί μπορούμε να βρούμε το αδύνατο σημείο, εκεί να χτυπήσουμε και να βοηθήσουμε. Μάλιστα. Και πόσες συνεδρίες χρειάζονται? Αναλόγως έχει άτομα που θα μπορούσαν να κάνουν μια ζωή λόγω του ότι υπάρχουν σύνδρομα που δεν θεραπεύονται. Άρα χτυπάμε μικρούς στόχους που θα μπορούσαν μια ζωή να κάνουν αυτό. Υπάρχουν άνθρωποι που σαν η κατάθλιψη που θεραπεύεται ως έναν βαθμό, αναλόγως πόσο σοβαρή η κατάθλιψη Δεν βοηθάει όμως και στην αποτροπή επανεμφάνισης της κατάθλιψης. θα μπορούσε. Α, σαν μια συντήρηση θα λέγαμε, συσσαγωγικά. Μα η κατάθλιψη είναι από τις ασθένειες που έχουν υψηλές πιθανότητες να την ξαναεμφανίσεις σε κάποιο σημείο της ζωής σου. Άρα αναλόγως του προβλήματος δουλεύουμε. Δεν υπάρχει ένα νούμερο που θα πω στις 8 συνεδρίες θα βοηθήσει. Κάνω Ανέφερες λάθος. πριν Πώς είναι τους... κάθε συνεδρία, συγγνώμη. Θα δουλεύουμε συνήθως από μισή ώρα σε μία ώρα. Αναλόγως αν τα άτομα αυτά αντέχουν να είναι μέσα. Δηλαδή υπάρχουν άτομα που δεν μπορούν να είναι κλειστά σε ένα χώρο. Κάποιος που έχει υπερκινητικότητα είναι δύσκολο να κρατήσεις κάποιον για αρκετή ώρα σε ένα χώρο. Άρα αναλόγως πάλι. Βλέπεις το χαρακτήρα. Ή τον αριθμό των ατόμων. Αν έχω μέσα 8 άτομα, Έχεις και ομάδες, βέβαια. ομάδες χρειάζεσαι αρκετή ώρα ώσπου να δώσεις την ανάλογη σημασία και να διαβάσεις τα ανάλογα ερεθίσματα από τον καθένα. Βέβαια, σίγουρα. Θέλετε να πάμε τρεις μας να δοκιμάσουμε? ναι. Σαν τις τρελές εκεί πέρα να χτυπάμε τα... Νομίζω θα φύγεις. Θα φύγει ο μουσικοθεραπευτής μας. Ναι, με τις σημειώσεις της από εκείνο που τρέχει από κάτω το Δεν χαρτί. κρατάμε σημειώσεις ποτέ εκείνη την ώρα. Όχι. Όχι. Μετά θα φας ένα μήνα. Θα γράψει βιβλίο. Οι Τον σημειώσεις- έχεις μαγνητοφωνάκι γιατί Καλύτερα. θα Οι έχεις σημειώσεις έρχονται μετά. Ναι. Γιατί και εγώ είμαι ενεργητικός στη μουσική, άρα και εγώ την ίδια ώρα που θα παίξω ασθενής θα ανταποκριθώ με τη δική μου μουσική πίσω. Θα κάνεις τη δεύτερη φωνή. Μάλιστα. Λοιπόν, μου αρέσει πάρα πολύ. Ειλικρινά, εγώ υποστηρίζω πάρα πολύ τις εναλλακτικές θεραπείες και γιατί όχι. Μιας και υπάρχουν και πολλά νέα παιδιά που τώρα έχουν τελειώσει τη μουσικοθεραπεία και ήρθαν στην Κύπρο. 22 μας είπες μέχρι στιγμή. Είμαστε 22 άτομα αυτή τη 22, στιγμή. εμείς ευχόμαστε να τα χιλιάσετε και να έχετε και επιτυχίες. Αν και δεν συμφέρει αυτό, ανταγωνισμός πολύ. Υπάρχει συνεργασία. Υπάρχει αρκετή συνεργασία με τους θεραπευτές στην Κύπρο αυτή τη στιγμή. Στη Λεμεσόν είμαστε 5 άτομα αυτή τη στιγμή και υπάρχει αρκετή συνεργασία μεταξύ μας. Μπράβο σας. Να είσαι καλά, καλές ευχαριστώ πολύ. επιτυχίες να έχεις Ευχαριστώ. και Και εμείς εσείς το ίδιο. ακολουθούμε όπως